Χαιρόμαστε πολύ που είστε εδώ όλες και όλοι. Ο Ιωάννης θα μας κάνει μια ξενάγηση στα δυτικά, το field trip που αναφέρουμε εδώ. Ο σκοπός αυτής της δραστηριότητας σε πρώτη φάση είναι να παρατηρήσουμε αυτή τη γειτονιά, να μάθουμε κάποια πράγματα μέσα από την ξενάγηση του Ιωάννη Κιουρτσόγλου και κάποια μικρά tasks, μικρά activities που θα τα δούμε μόλις γυρίσουμε. Είναι ένα event που ενώνει 3 μεγάλα projects στα οποία συμμετέχουμε. Το Enables Project, το Green V Dialogues και το Green Vet. Είναι προγράμματα που σχετίζονται με το περιβάλλον, την εκπαίδευση των γενεών μιας πόλης που ζουν σε αυτό το μέρος και στο πώς θα είμαστε όλες και όλοι πιο ανθεκτικοί σε αλλαγές και θα προβλέπουμε και πράγματα. Μεγάλη χαρά, ευχαριστώ για την πρόσκληση που είμαι μαζί σας σήμερα για ένα κομμάτι της πόλης της Θεσσαλονίκης το οποίο είναι τόσο κοντά και τόσο μακριά από εμάς. Είναι ένας πολύχρωμος τόπος, η Δυτική Θεσσαλονίκη, και βεβαίως υποβαθμισμένο όχι μόνο γιατί η χαοτική αρχιτεκτονική η οποία υπάρχει το κάνει λιγότερα θελκτικό στα μάτια μας αισθητικά. Στην ουσία είναι ένας τρόπος παρουσίασης ενός project, ενός έργου, ενός προϊόντος, το οποίο έχει ως στόχο στο τέλος να χρηματοδοτηθεί με κάποιο τρόπο ή να υλοποιηθεί με κάποιο τρόπο, ακριβώς αυτό που είπες. Είμαστε μια ομάδα η οποία θέλει να αξιοποιήσει τη βιομηχανική κληρονομιά της περιοχής στην οποία είδαμε και να δημιουργήσουμε βιομηχανικούς περιπάτους. Να σκεφτείτε λίγο πώς αισθάνεται ένας πολίτης που περπατάει σε αυτή την περιοχή που μόλις περπατήσαμε. Σκεφτήκαμε κιόλας ότι θα μπορούσε να δημιουργηθεί και ένα κέντρο αθλητισμού με γυμναστήριο, με ακόμα και ανοιχτό αντιγυμναστήριο. Θέλουμε να αναπαλαιωθεί το κτίριο FIX. Αντίστοιχα, οι εταιρείες που συμμετείχαν παίρνουν μια πιστοποίηση, μια πράσινη πιστοποίηση ότι δίνουν την ευκαιρία στον εργαζόμενο ή την εργαζόμενη για να επιμορφωθεί πάνω σε αυτά τα κεφάλαια.